περισσότερο. Δυτική Ελλάδα. Εδώ βρισκόμαστε. Τι είναι η Δυτική Ελλάδα? Η Δυτική Ελλάδα είναι η γη του νερού. Είναι λίμνες, ποτάμια και μια μεγάλη ακτογραμμή που εμπεριέχει πολλές μυστές θαλάσσιες αλλά και λίμνο-θαλάσσιες περιοχές και ένα τεράστιο μέτωπο προς το Ιόνιο αλλά και την Αδριατική θάλασσα, που αποτελούν την πηγή του αλευτικού πλούτου της περιφέρειας και την καθιστούν πρωταγωνιστή στον κλάδο των αλλιευμάτων. Η περιφέρειά μας, για να το κάνουμε πιο σαφές, διαθέτει άνω του 40% των λιμνοθαλάσσιων εκτάσεων της χώρας και το 25% των λιμνών, ουσιαστικά καλύπτοντας πλέον του 50% της ελληνικής παραγωγής αλλιευμάτων από τέτοιου είδους οικοσυστήματα. Στην περιοχή τη δικιά μας δραστηριοποιούνται δεκάδες επιχειρήσεις και συνεταιρισμοί οι οποίοι ασχολούνται με την αλληλεία, τη μεταποίηση και εμπορία ιδιαίτερων αλλιευμάτων όπως είναι το αργοτάραχο, η αθερίνα τριχονίδα, το χέλι κλπ. Ορισμένα από τα προϊόντα αυτά αποτελούν μοναδικά τοπικά προϊόντα είτε λόγω του τρόπου αλληλείας είτε λόγω του ιδιότυπου τρόπου μεταποίησής τους. Μόνο στην Ιταλογερμανία λειτουργούν 28 μονάδες ηχθειοκαλλιέργειας που τι αντιπροσωπεύουν? Αντιπροσωπεύουν το 9% του συνόλου των μονάδων που λειτουργούν σε εθνικό επίπεδο. Και αυτό κατατάσσει την περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας στην τρίτη θέση μεταξύ των 13 περιφερειών της χώρας. Κάθε έτος παράγονται 20.000 τόνοι ηχθειοκαλλιεργειών, ποσότητα που αντιστοιχεί στο 20% της συνολικής εγχώριας παραγόμενης ποσότητας. Είναι λοιπόν ξεκάθαρο ότι ο αλλιευτικός αυτός θησαυρός αποτελεί πρώτης τάξης εξαγώγημο προϊόν με προοπτική να έχει πολύ ψηλότερη ζήτηση στις αγορές του εξωτερικού. Γι' αυτό και εμείς, σαν τοπική αυτοδιοίκηση, σε συνεργασία με όλους τους παραγωγικούς φορείς, αντιλαμβανόμενοι την ανάγκη για περαιτέρω τόνωση της εξωστρέφειας και τη δημιουργία ισχυρών και αναγνωρίσιμων προϊόντων, έχουμε ξεκινήσει μια μεγάλη προσπάθεια ενίσχυσης των τοπικών επιχειρήσεων μέσω και της συμμετοχής τους σε μεγάλες εθνικές αλλά και διεθνείς εκθέσεις όπως είναι η Food Expo, η Fresco, η Detrop, η Anuga, η Sial, η Food Logistica και άλλες. Ενώ ταυτόχρονα επενδύουμε στη διασύνδεση του αγροδιατροφικού κλάδου με τον τουρισμό, μέσω για παράδειγμα του Olympian Breakfast της αγροδιατροφικής σύμπραξης. Και συμμετέχουμε και σε διακρατικά προγράμματα προώθησης αγροτικών προϊόντων, όπως κάναμε για την απετραπέζια ηλιά, για τους τοπικούς ίνους ποιότητας και άλλα. Και δεν μένουμε εκεί όμως. Συμμετέχουμε και σε προγράμματα καινοτομίας, ψηφιακές υπηρεσίες στον πρωτογενή κλάδο, νέα συστήματα φιλικά προς το περιβάλλον για την άρδευση και την λίπανση στην παραγωγή και φυσικά εκπονούμε ταυτόχρονα και θεματικά σχέδια διαχείρισης των προστατευμένων περιοχών όπως είναι το Εθνικό Πάρκο Υγροτόπου Ναυρατικού, του Μεσολογγίου, Ετωλικού, αλλά και το Εθνικό Πάρκο Υγροτόπου Κωτυχείου και Στροφιλιάς.